Hello guys, Immortal Warrior εδώ. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς Devil May Cry 4. Ναι, τα παραλείπω αυτά τα βίντεο, δεν με νοιάζουν. Ωραία, πρώτη mission. Birds of a feather. Face all the mysterious assassin. Okay, start the mission. Σοβαρέ. Τώρα πατάτε, απλά πατάτε το κουμπί με το οποίο έχετε γάμο το. Δεν γάμι σου. Τώρα απλά κάνετε άλμα. Πάρ' το. Έχω άπειρες σφαίρες παρελθόντως. Ωραία. Τώρα πρέπει να κάνεις και αυτό. Μουαχαχα. Χίδι. Πάρ' το μωρέ χίδι. Άντε γάμι σου. Με πέτυχε. Σόφα μωρή. Αυτό είναι ωραίο βίντεο. Κράτσα πετάει πίσω. Εγώ το έχω τερματίσει στο Devil Hunter. Εσείς καλύτερα να το πάτε στο Human αν παίζετε για πρώτη φορά. Αλλιώς το Devil Hunter είναι πολύ ωραίο. Μαλάκα. Είσαι μόνος μεγάλο σπαθί. Ψόφα. Τρίτη φορά. Δεν γαμίσου ρε. Τώρα τι θα το κάνω. Μην πας πέρα δόθε. Τους χακάρι. Δεν τις ξέρω στις κινήσεις. Το μπούστι. Άντε γαμίσου. Δεν γαμίσω, δεν τις ξέρω αυτές τις κινήσεις ακόμα ρε μαλάκα. Ρε ντόρου. Ό,τι κάνει αυτό. Γεια ρε που. Κοίτα ρε πούστη. Αυτή είναι η πιο δύσκολη. Είναι το πιο δύσκολο που πρέπει να κάνεις το survivor. Από το tutorial τέλος πάντων. Τη γαμίσου. Και τώρα πολεμάνε. Ωραία. Καλά δεν μιλάω για να δούμε το βίντεο. Wow. Μεγάλο σπαθί. Ωραία. Σόφα. Σόφα.
Σόφα, το πιο εύκολο είναι αυτό. Ψ, τι έκανε τύπος ρε φίλε τώρα. Ας να είναι. Φέρε πάνω σκοτώσουμε τώρα. Κοιτάξτε τη ζωή του κάνει αυτή η βλακία. Πού πας ρε γατάκι. Πιάσω τον μπούστι. Τόσο γρήγορα πεθαίνεις εσύ ρε φίλε. Αυτός είναι δαίμονας ή μου φαίνεται. Όχι το παιδί μας από εδώ που το σκοτώνει τώρα. Αυτός που πέθανε τώρα. Ή δεν πέθανε, δεν ξέρω. Δεν πέθανε. Stop. Τι το διάλογο κάνει αυτός ρε φίλε. Να θάνατος. Άστοχε. Ναι, λοιπόν. Καλά, αυτές δεν κατάλαβα. Τι λύση. Οπότε αυτό είναι το πρώτο βίντεο, παιδιά. Έτσι θα κάνουμε. Σε κάθε βίντεο θα δείχνουμε και από μία αποστολή. Μπορεί όχι ολόκληρη. Τέλος πάντων. Τα λέμε την επόμενη φορά με τα βίντεο που θα φτιάξω εγώ. Ναι, αυτό. Γεια σας.